Παντρεύεσαι? Πάμε να σου δείξω μια δυναμική είσοδο γάμου που προμηνύει ένα τρελό πάρτι. Φύγαμε. Η είσοδος του ζευγαριού δίνει την πρώτη εντύπωση για το γλέντι του γάμου. Οπότε πρέπει να κάνουμε κάτι δυναμικό για ένα ξέφρενο πάρτι. Τι καλύτερο λοιπόν από το να μπούμε μέσα με σφινάκια. Στο εξωτερικό το λένε shotgun. Και πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Ξεκινάει λοιπόν το ζευγάρι, μπαίνει μέσα με τα σφινάκια του, περνάει από τους φίλους του που έχουν συνοηθεί να είναι ήδη πάνω. Κερνάμε σφινάκια και πάρτι. Αυτό είναι. Εδώ στην Ελλάδα μπορεί να μην έχουμε shotcard, αλλά πιστέψτε με, κάθε κτήμα έχει κάτι αντίστοιχο για να μεταφέρει ποτήρια κτλ. Οπότε μας κάνει τέλειο fit και για σφινοπότηρα. Εδώ βλέπουμε κάτι αντίστοιχο από ένα γάμο στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα δεν κατάφερα να βρω κάτι ίδιο. Εδώ βλέπετε, μπαίνει το ζευγάρι. Είναι σημαντικό να έχετε συνοηθεί με φίλους να σας περιμένουν πάνω και θα ανέβουν όλοι μετά. Βλέπετε αξεσουάρ, γυαλιά, ηλίου κτλ. Επίσης βοηθάνε πάρα πολύ, ειδικά στις φωτογραφίες βγαίνουν πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ φρέσκο και έτσι προμηνύει ένα χαμούλι. Αν σου φάνηκε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, κάνε follow γιατί κάθε εβδομάδα θα έρχονται καινούργιες ιδέες για είσοδο ζευγαριού. Τα λέμε.